Μες στους Avengers ξεχωρίζει ένα μέλος που χώνεται στη μάχη πάντα πρώτος και αγχωμένος. Πολεμάει μόνο με ένα τόξο και ένα βέλος, μα θα ζήλευε το στόχο του και ουλεύει τέλος. Μπορεί να μην ξεκίνησε καλά στην αρχή, για τον πρώτο ληστή που έδιρε θα μπαίνει φυλακή. Ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί, οι άλλοι έχουν υπερδυνάμει στην τελική. Μα αυτός απ' την αρχή τα έχτισε όλα μόνος του και τώρα κουβαλάει την ομάδα του στους ώμους του. Με μια μόνο βολή έχει πετύχει όλους τους στόχους του και πίστεψε με αν τα χέρια του λαροφώνε θα έχει τους λόγους του. Για μένα η Black Widow άφησε τον Tony Stark, αν ήμουν στη θέση του Mount εγώ θα τίμωνα. Όπως έγινε και με τη Wasp από το Hank, δεύτερη γυναίκα από τα χέρια επιστήμονα. Διοικητής των δυτικών εκδικητών, αν έχεις θέμα καυρών, έλα και πες το σε αυτόν. Πες μου το αντίγραφο των κρινάρων λοιπόν, τουλάχιστον άλλαξα χρώμα τώρα με των δασών. Πάλι στον αγώνα ακόμα και όταν τεφτωθεί, δίνει τους εχθρούς όπως ακόμα στο χαρτί. Μπορεί ο αρχηγός σαν να είναι ο Captain America, αλλά χάσατε στη μόνη ταινία που έλειπα. Πυροβόλο με τη βαλίστα, σαν γεράκι μες στη μάχη παίρνω πάντα ρίσκα. Χάνομαι μες στη νύχτα και άστα λαβίστα. Τώρα το βελάκι στο λαιμό σου φέρνει λίστα. Έδιωξα αυτό που με βάλε μες στην ομάδα. Και έτσι έμαθα στον αέρα μου ποιος κάνει τα κουμάντα. Όλοι ζηλεύουν γιατί ροκάρω το μοβ και τους τις πάει που βασώνω Μάξιμο και Ρωμανόβ. Πυροβόλο με την παλίστα, σαν γεράκι μες στη μάχη πάντα παίρνω ρίσκα. Μετά χάνομαι στη νύχτα και άστα λαβίστα. Τώρα το βελάκι στο λαιμό σου φέρνει λίστα. Πυροβόλο με την παλίστα, σαν γεράκι μες στη μάχη πάντα παίρνω ρίσκα. Μετά χάνομαι στη νύχτα και άστα λαβίστα. Έχω καεί. Επεισόδιο είσαι. Πολύ αστείο.